Διαλεκτή. Δεν πρέπει εδώ μέσα να δούμε τις 500.000 ευρώ. Ευχόμαστε. Εδώ να βρίσκεται το 1 ευρώ. Διαλεκτή. Άνοιξε την πορεία. Ναι, ευρώ. Πάμε στον επόμενο. Δεν έχει έχουμε το ταβερικό τηλέφωνο. Μπορώ να το μιλήσω. Ναι. Καλησπέρα. Ναι, πες. 50.000 ευρώ. Okay. 50.000 ευρώ. Ανοίγω το φτάκι. Πρέπει να το σκεφτείς. Είμαστε σε ένα κρίσιμο σημείο. Και πρέπει να το σκεφτείς καλά. Πάτα. Δεν κλείνει. Το νούμερο 25, τη Μαρία. Μαρία, δεν πρέπει και πάλι να δούμε καλά. Θα το δω πρώτα εγώ. Και τον Νίκο. Βρίσκονται. Έλα Μαρία. 200.000 ευρώ. Δεν πειράζει. Το νούμερο 22, την Γεωργία. Δεν το χρόνο του. Όχι. Το νούμερο 32. Όχι! Εμένα στη βίντεο το ξέρω τι έχω μέσα. Άρη, τι λες να κάνουμε. Να πάρεις το 32. Το 32. Ο δεσπός λέει 32 και ο Νίκος 32. Η μαμά τι λέει 32. Τι. Άνοιξε την βάρη σας. Και όχι. Δεν πειράζει, τον αριθμό νούμερο 32. Λοιπόν, Νίκο. Μένει ένα κουτί. Μένει ακόμα ένα κουτί. Χριστό, βλέπαμε. Παρακαλώ. Δώστε μου να το μιλήσεις, δώστε μου. Χαρικές. Τι σου είπες, Αταλακή. Βλέπω τον τραπεζίτη να γελάει. Περίμενα, έχουμε τεχνικά προβλήματα. Κωστάκη, τράβα καλά. Τράβα καλά, Κωστάκη. Θα μείνει την βαλίτσα σου. Θα ανταλλάξει την βαλίτσα. Ανταλλάξει την βαλίτσα. Γιατί 25 θα έχει ένα καλό ποσό. Έτσι πολλά μες. Εγώ λέω να ανοίξουμε τη δικιά σου βαλίτσα, Νίκο. Όχι, Νίκο, πιστεύω ότι πρέπει να το δεις εσύ. Πούλο! Έπαιξες? Διότι έπαιξες ένα πολύ καλό deal και πιστεύω ότι λόγω ατυχίας δεν μπορείς να ήσουν πολύ κοντά στις 500.000 ευρώ. Η άλλη βαλίτσα είχε και αυτό. Ένα χειροκρότημα. Το πέφτημα. Θα λέμε την επόμενο Σάββατο 10 η ώρα.